Εδώ, Ρομπέρτο Βάγιο Σταύρος, τι έγινε? Πείτε μας. Πάνε ρε. Ρότζι, καλά ρε μαλάκα, λες ότι δεν έχουν στάσει τους Ρουμάνους. Καλά, γάμω το Χριστός. Μαλάκα, τι είναι αυτή. Μαλάκα, φύγε, φύγε. Πάρ' το Σιάτ και φύγε. Τρέχα μαλάκα, φύγε. Πάρ' το Volkswagen και φύγε. Φύγε, κρατάει μαχαίρι, φύγε. Ρομπέρτο, πάνε πιάσου τον μαλάκα, τώρα θα φύγει. Γελάει, γελάει. Θα μας γαμίσει αυτός. Κάτι τώρα μην το δεις και αυτούς εδώ. Έχει με τη μαφία μαλάκα. Σου λέω. Έχει με τη μαφία μαλάκα. Ρότζι! Έχει με τη μαφία. Με τη μαφία μαλάκα παίζει και μπάλα. Με τη μαφία και παίζει και μπάλα. Είναι σοβαρός. Μα το Σταύρος. Εγώ μάνα το Θεό θα του γαμούσα. Μάνα το Θεό θα του... Άστο να ρε μαλάκα το γαμίσει, θα το πιάσει. Θα το τρυπούσα, Θα το πιάσει, θα το γαμίσει, άστο να ρε μαλάκα. Μείνε! Σταματήστε! Να μην γίνει τέτοια πράγματα, να μην γίνει τέτοια πράγματα. Ράκε, έχεις φύγει μαλάκα. Φύγε που σου λέω. Κάτσε ρε, Μαλάκα, δες πως πετάγω τις βλέβες του, έχεις φύγει τώρα. Έλα πάρε το μπουφάν, πάρε το μπουφάν. Να μου το πεις εμένα τσαμπουκά. Τσαμπουκά εδώ δεν έχει.